Ακούτε βέβαια και τη μουσική που είναι πάρα πολύ δυνατά. Βλέπουμε τις εκδηλώσεις του κόσμου, εμείς Λίλιαν, βλέπουμε όλοι θέλουν να χαιρετήσουν, να σφίξουν το χέρι του Αλέξη Τσίπρα. Είναι πανηγυρική η ατμόσφαιρα και πώς να μην είναι άλλωστε. Είναι η βραδιά. Είναι η βραδιά, είναι καθαρή νίκη. Σε μεγάλο ποσοστό είναι και προσωπική νίκη. Υπάρχει ένα τραγούδι που λέει τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Από αύριο, Μαρία. Από αύριο για τον κύριο Τσίπρα. Σε κάθε περίπτωση, μέσα στο πλαίσιο έτσι όπως το περιγράψαμε, είναι μια μεγάλη νίκη για το κόμμα του και για τον ίδιο. Και μεγάλο στοίχημα θα έλεγα. Το οποίο συγκέντρωσε. Βεβαίως υπάρχουν αστερίσκοι και παράμετροι που πρέπει να ερευνηθούν, να αναλυθούν, να προβληματίσουν. Αυτό το 1.700.000 περίπου 800.000 48,5% αποχή, είναι πολύ μεγάλο. Του κόσμου που δεν πήγε να ψηφίσει. Εδώ βλέπουμε τις αγκαλιές με τη Ρένα Δούρου, την περιφερειάρχη, είναι το γούρι του λέει. Επαναλαμβάνει τη σκηνή του Ιανουαρίου νομίζω. Ακριβώς. Και τότε ήταν τα προπύλα. Είχε πάει ο κύριος Τσίπρας και απίφθινε το μήνυμα μετά την ανακοίνωση του αποτελέσματος. Τώρα είναι η πλατεία Κλαθμόνος. Και πολύ κοντά στην εξέδρα, δεν ξέρω αν με ακούτε, βρίσκεται και ο Νίκος, ο Στέλιος Παπάς, ο πατέρας του πρώην Υπουργού Επικρατείας και βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ. Πολλοί κόσμος, ένα πραγματικό πατερμόνιο. Τώρα ανεβαίνει στην εξέδρα ο Αλέξης Τσίπρας, όπως μπορείτε να δείτε και στην εικόνα σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου για αυτή τη μεγάλη νίκη, για αυτή την καθαρή νίκη. Αυτή η νίκη είναι νίκη του λαού. Δώσαμε μια σκληρή και δύσκολη μάχη και αισθάνομαι σήμερα δικαιωμένος, γιατί ο ελληνικός λαός έδωσε μια καθαρή εντολή να συνεχίσουμε να παλεύουμε και μέσα και έξω από τη χώρα για να σηκώσουμε ψηλά την περηφάνεια του λαού μας μέσα σε δύσκολες συνθήκες. Ο ελληνικός λαός έδωσε καθαρή εντολή να ξεμπερδεύουμε με όλα όσα μας κρατάνε κολλημένους στο χθες και να συνεχίσουμε τον όμορφο αγώνα, τον αγώνα που ξεκινήσαμε πριν από 7 μήνες. Τον αγώνα που ξεκινήσαμε πριν από 7 μήνες να καταφέρουμε να βάλουμε μπροστά το δίκαιο του λαού μας απέναντι σε ασύμμετρες δυνάμεις και σε εχθρούς με μεγαλύτερες δυνάμεις από μας. Κι όμως καταφέραμε η σημαία η ελληνική να κυματίζει όχι μόνο στις πλατείες της Ελλάδας αλλά και στις μεγάλες πλατείες όλης της Ευρώπης. Σήμερα στην Ευρώπη η Ελλάδα και ο ελληνικός λαός είναι συνώνυμο του αγώνα και της αξιοπρέπειας. Και αυτόν τον αγώνα θα το συνεχίσουμε μαζί για μια ολόκληρη τετραετία. Διότι η εντολή που πήραμε είναι εντολή τετραετίας. Θέλω να ευχαριστήσω τις νέες και τους νέους που δώσαν αυτόν τον αγώνα. Να ευχαριστήσω τους ανθρώπους από τις λαϊκές γειτονιές της Αθήνας και της περιφέρειας. Ο ΣΥΡΙΖΑ απέδειξε ότι είναι πολύ σκληρός για να πεθάνει. Ακόμα και όταν όλοι τον βάλαν στο στόχαστρο, απέδειξε ότι έχει πολύ στενούς δεσμούς με τα λαϊκά στρώματα, με τους ανθρώπους του μόχθου και της δουλειάς. Και αυτό το αποτέλεσμα δεν ανήκει στον ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό το αποτέλεσμα ανήκει στα λαϊκά στρώματα αυτού του τόπου, στους ανθρώπους που αγωνίζονται και θέλουν ένα καλύτερο αύριο και ονειρεύονται ένα καλύτερο αύριο. Και αυτό θα το πετύχουμε μονάχα μέσα από αγώνα σκληρό και πολλή δουλειά. Φίλες και φίλοι, έχουμε μπροστά μας δυσκολίες, αλλά έχουμε και στέρεο έδαφος. Ξέρουμε που θα πατήσουμε. Έχουμε προοπτική. Η ανάκαμψη από την κρίση
δεν μπορεί να έρθει με τρόπο μαγικό, αλλά μπορεί να έρθει μέσα από πολλή δουλειά, μέσα από σχέδιο, μέσα από πείσμα και αγώνα, μέσα από την προσπάθεια να ανακάμψει η οικονομία, να επιστρέψουμε στην ανάπτυξη, αλλά αυτή η ανάπτυξη να έχει κοινωνικό πρόσημο, μέσα από την αναδιανομή του πλούτου και την κοινωνική προστασία των πιο αδύναμων. Φίλες και φίλοι, η εντολή που μας έδωσε σήμερα ο ελληνικός λαός όμως είναι και μια εξίσου κρυστάλλινη και καθαρή εντολή να ξεμπερδέψουμε με την φαυλότητα και το καθεστώς της διαπλοκής και της διαφοράς που τόσα χρόνια κυβερνούσε τον τόπο. Και μας έδωσε την ευκαιρία, την δεύτερη και καθοριστική ευκαιρία να ξεμπερδέψουμε με αυτό το καθεστώς. Και θα κριθούμε στα επόμενα 4 χρόνια από το πόσο αποτελεσματικοί θα είμαστε. Από αύριο κιόλας. Από αύριο κιόλας ξεμπερδεύουμε με το παλιό. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τους ανεξάρτητους Έλληνες και τον Πάνο τον Καμένο που ενώνει σήμερα τις δυνάμεις του μαζί μας. Ενώνουμε τις σημαίες μας και τις δυνάμεις μας κάτω από τη σημαία της εντιμότητας και του αγώνα. Και τον ευχαριστώ θερμά, διότι αύριο θα συνεχίσουμε μαζί τον αγώνα που ξεκινήσαμε πριν από 7 μήνες. Να ευχαριστήσω τους οικολόγους πράσινους που ήταν μαζί μας και τους Ευρωπαίους πράσινους που ήταν μαζί μας στο μεγάλο αγώνα. Θα γυρίσουμε τον τροχό στην Ευρώπη. Η Ευρώπη μετά την 7μηνη διαπραγμάτευση και τη μεγάλη νίκη του λαού μας σήμερα δεν θα είναι ίδια. Από αύριο ξεκινάμε το μεγάλο αγώνα να αλλάξουμε τους συσχετισμούς στην Ευρώπη. Από αύριο σηκώνουμε τα μανίκια και δουλεύουμε σκληρά για να υποστηρίξουμε τους πιο αδύναμους, τα λαϊκά στρώματα, για να σηκώσουμε ψηλά τον ήλιο πάνω από την πατρίδα μας, για μια Ελλάδα της ισότητας, της δικαιοσύνης, της κοινωνικής προκοπής, για την κοινωνική δικαιοσύνη και την προκοπή του τόπου μας, για να μπορούμε μετά από 4 χρόνια να έχουμε μια Ελλάδα πιο ισχυρή και πιο δίκαιη και το λαό μας περήφανο και όρθιο ξανά. Γεια σας. Καλή δύναμη. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ πάμε. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Ναι, Γιώργο. Αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε και εσείς, αποχωρούν από την εξέδρα ο Πάνος Καμένος και ο Αλέξης Τσίπρας. Επικρατεί ένα πραγματικό πανδαιμόνιο. Να πούμε ότι περιμετρικά της εξέδρας από εκεί στη Θήβη βρίσκονταν και στελέχη των ανεξάρτητων Ελλήνων, πρώην Υπουργός Επικρατείας ο κύριος Κουίκ, στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ όπως ο πρώην Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Ιστορικών ο κύριος Πουλάκης. Πολλοί κόσμος, πολλές τηλεοπτικές κάμερες, πολλά ξένα τηλεοπτικά δίκτυα που ήρθαν εδώ για να καλύψουν αυτή την γιορτινή εκδήλωση. Πολύς ο κόσμος ο οποίος προσπαθεί αυτή τη στιγμή να χαιρετήσει τόσο τον Αλέξη Τσίπρα όσο και τον Πάνο Καμένο. Δεκάδες βρίσκονται και εντός του εκλογικού περιπτέρου με σημαίες τόσο του ΣΥΡΙΖΑ όσο και τον ΑΝΕΛ. Είναι ένα πραγματικό πανδαιμόνιο θα έλεγα και με δυσκολία αυτή τη στιγμή προσπαθεί να οδηγηθεί και στο αμάξι του ο Αλέξης Τσίπρας, ο νικητής των απόψινών εκλογών, μαζί με τον, όπως όλα δείχνουν, αυριανό συγκυβερνήτη του, τον Πάνο Καμένο. Πολλοί κόσμος είναι που τους ακολουθεί μέχρι το αυτοκίνητο.
Είναι μια πραγματικά πολύ δύσκολη κατάσταση και για τα τηλεοπτικά συνεργεία και για τον κόσμο που βρίσκεται εδώ. Και μια πολύ εντυπωσιακή και αξιοσημείωτη εικόνα, και θα ζητήσω ένα δημοσιογραφικό σχόλιο από τον κύριο Φελέκη. Καλησπέρα από το Matrix 24. Θα έλεγα ότι αν τον Ιανουάριο ήταν ένας γάμος από συνοικίες, τώρα βλέπουμε να εξελίσσεται σε πολιτικό έρωτα αυτό το οποίο είδαμε απόψε. Τον κύριο Καμένο να είναι πάνω στη σκηνή μαζί με τον κύριο Τσίπρα και να του αποδίδει ευχαριστίες ο κύριος Τσίπρας για τη συμβολή του σε αυτό το οποίο έγινε. Ακριβώς. Και νομίζω ότι το επτάμηνο το οποίο διέρευσε φαίνεται